πίτσα. Ωραία, ωραία. Μπράβο στο φίλο μας τον Τάσο. Θα παραγγείλω, πάμε στην πιτσαρία. Πιάσε μια μενουμελάδα. Αλλά αυτό δεν φτιάχνει μόνο πίτσες ο άνθρωπος. Φτιάχνει όλα τα καλούδια. Και έχει και καλό ελαιόλαδο χρησιμοποιεί από ό,τι μας είπε ο Τάσος. Πού το παίρνει, από τη Λέσβο? Λες από το Πλωμάρι. Για να δούμε. Να ξέρει. Πάω να γνωρίσουμε μια οικογένεια λοιπόν τόσο μερακλείδων παραγωγών λαδιού, που δεν θα το πιστεύετε. Εγώ ένα θα σας πω μόνο, ότι όποια ελιά πέφτει κάτω από το κλαδί, την αφήνουν για τα ζώα και τα πουλιά. Σωστό. Δεν τη μαζεύουν. Πολύτεκνη οικογένεια με 32 βραβεία παγκόσμια. Καλό μεσημέρι στον Νίκο Καλαμποκά. Καλό μεσημέρι στην Μαρία Καλαμποκά. Μυρσίνη Καλαμποκά. Η Ειρήνη που είναι? Δεν τη βλέπω. Πού είσαι η Ειρήνη? Κοντά μας είναι. Έλα Ειρήνη, σε παρακαλώ. Ειρήνη, έλα εδώ. Κάπου εκεί κύριε, φωνάζουν την Ειρήνη. Καλό μεσημέρι. Εδώ ήρθε και η Ειρήνη. Καλώς ορίσατε στη συντροφιά μας. Σας βρίσκουμε στο χωράφι σας προφανώς. Ελαιόδεντρα βλέπω από πίσω, αν δεν κάνω λάθος. Σωστά? Ναι, πολύ σωστά. Ευχαριστούμε. Να είστε καλά. Και είστε πολυβραβευμένη παραγωγή. 32 βραβεία διεθνή έχετε κερδίσει. Πώς το κάνετε αυτό? Τι γίνεται με εσάς? Ακριβώς. Έχουμε κάνει μια πολύ μεγάλη προσπάθεια εδώ και αρκετά χρόνια. Εγώ και η σύζυγός μου η Μυρσίνη και η οικογένειά μου όλοι. Βλέποντας ότι όλο αυτό το πλούτο τον οποίο είχαμε εδώ στο όμορφο και γραφικό Πλωμάρι, θελήσαμε να τον αξιοποιήσουμε και μέσα από τη βοήθεια κάποιων φίλων στην αρχή της περίοδου, και τους ευχαριστούμε γι' αυτό, κάναμε τη δική μας τυποποίηση και στείλαμε το λάδι μας σε πολύ μεγάλους διαγωνισμούς, γιατί θέλουμε να πιστεύουμε, και έτσι αποδείχθηκε ότι το λάδι που βγάζει αυτή η περιοχή, αυτό το κλίμα του Πλωμαρίου, με τα πολύ έντονα αρωματικά του, με το πικάντικο, με το χρυσό χρώμα, με τη γεύση πικραμή και τα λοκετάκια στα γκινάρας. Ωραία, είναι καλλιτέχνης Μερακλής ο άνθρωπος, τον ακούς που μιλάει. Είστε πρώτη γενιά παραγωγών, Νίκο? Εμείς είμαστε η δεύτερη γενιά. Πήραμε τα κτήματά μας από τους γονείς μας, αλλά τα αξιοποιήσαμε γιατί βλέπαμε ότι όταν μετράγαμε τα κουκιά στο τέλος κάθε περίοδου δεν μας βγαίνανε και θελήσαμε να κάνουμε κάτι το διαφορετικό, έτσι ώστε να μπορέσουμε να κρατήσουμε τα παιδιά μας εδώ στον τόπο μας. Γιατί ο σκοπός μας ουσιαστικά αυτός είναι. Είναι η γη που δίνει τέτοιο προϊόν? Είναι η ίδια η γη της Λέσβου? Είναι κάποιο άλλο μυστικό? Τι? Όχι, δεν είναι μόνο η γη, είναι όλη η φιλοσοφία, είναι η αγάπη την οποία έχουμε για αυτό το ιερό δέντρο, την ελιά, είναι οι καλλιεργητικές δραστηριότητες τις οποίες κάνουμε. Να σκεφτείτε ότι έχουμε πετύχει χωρίς τη χρήση χημικών, χωρίς τη χρήση λιπασμάτων, μόνο με δραστηριότητες τις οποίες έχουμε αποκτήσει και μέσα από τη γνώση, αλλά και μέσα από παλιούς μερακλείδες, νοικοκυρέους ανθρώπους, και τις υλοποιούμε και εμείς τα κτήματά μας, να έχουμε αυτό το επιθυμητό αποτέλεσμα. Μυρσίνη, γιατί δεν αφήνετε την ελιά να πέσει από το κλαδί και πάτε κατευθείαν από το κλαδί στην παραγωγή? Τώρα θα με ακούσει η Μυρσίνη. Γεια σου Μυρσίνη. Γεια σας, Μάνα της ελιάς. Την ερώτηση γιατί δεν την άκουσα. Λέω γιατί δεν αφήνετε την ελιά να πέσει από το κλαδί, δεν πέφτει καν στο χώμα? Ποιο είναι το μυστικό, τι είναι αυτή έτσι, η λεπτοδουλειά που κάνετε? Αυτό κάνει διαφορά σε εσάς? Σκεφτείτε να πάρετε ένα μήλο που να είναι μαύρο από το μανάβι της γειτονιάς σας και σκεφτείτε και ένα μήλο πράσινο όπως φεύγει από το δέντρο. Ποια είναι πόσο μεγάλη διαφορά έχει το μαύρο μήλο με το πράσινο το άγουρο φρούτο. Αυτό ακριβώς προσπαθούμε να κάνουμε. Η ελιά να πέσει άγουρη στα χέρια μας, όχι κάτω όρινη. Αυτό το λάδι το υπέροχο, όπως το έφτιαχνε ακριβώς η γιαγιά Ειρήνη, σήμερα μέχρι πού φτάνει, μέχρι πού ταξιδεύει? Σε πάρα πολλές χώρες, αλλά θέλουμε τη βοήθεια όλων. Θέλουμε να πάμε ακόμα πιο μακριά. Και αυτό θέλουμε να ταξιδέψουμε ακόμα πιο μακριά. Μπράβο. Και αυτό που μας αρέσει, καλά, μάθαμε ότι δεν τα πήγατε καλά στην Ελλάδα γιατί δυσκολευτήκατε με τη γραφειοκρατία και ξεκινήσατε τις εξαγωγές και πήγε πιο εύκολα και καλά η δουλειά σας. Το γνωστό ελληνικό είναι αυτό. Αυτό που μας αρέσει επίσης όμως είναι ότι δίνετε και τουριστική χρειά πια στην απασχόληση αυτή. Έχετε μια αγροτουριστική μονάδα, έτσι, φτιάχνετε τώρα, έχετε καταστήσει στο Πλωμάρι. Το λάδι ξεκινήσαμε να το χαρίζουμε. Έτσι μας έμαθε ο κόσμος. Αν δεν δώσεις δεν παίρνεις. Στην αρχή το χαρίσαμε σε φίλους, το δωρήσαμε να το γευτούν στη σαλάτα τους, τους είπαμε πώς να το μαγειρέψουν.
πώς να το χειριστούν, γιατί είναι ένα πολύ ποιοτικό ελαιόλαδο και έπρεπε να μάθουν τον τρόπο να το μαγειρέψουν. Οπότε αυτοί οι φίλοι θέλησαν να μάθουν πώς είναι τόσο ιδιαίτερο. Και έτσι τους καλέσαμε να έρθουν εδώ και να τους γνωρίσουμε τον τρόπο καλλιέργειας. Και έτσι παίρνουν τα πράγματα μια ροή. Ακριβώς. Και έτσι συνεχίζει μετά και στην επόμενη γενιά, γιατί βλέπω και την Ειρήνη, σε ποια τάξη πηγαίνεις? Μας ακούει η Ειρήνη πάμε τώρα. και στην Ειρήνη. Να πάει και στο κορίτσι μας που περιμένει. Γεια σου Ειρήνη, τι κάνεις? Γεια σας, καλά είμαι Κοριτάκι μου. Τι χαρούμενη φωνή είναι Πόσο αυτή. χρονών είσαι, Ειρήνη? Πάω πρώτη ηλικίου. Και θα ασχοληθείς με τα κτήματα, με την οικογενειακή δουλειά? Ναι, έτσι σκέφτομαι. Και τα υπόλοιπα αδέρφια σου? Ναι, όλοι μαζί. Όλοι μέσα, Μπράβο. Ναι. Έτσι. Είσαι και πολύ καλή στη μουσική από ό,τι μαθαίνουμε, οπότε το περικυκλώνουμε πολύ ωραία το πράγμα. Ό,τι μπορούμε. Να σε ακούσουμε λίγο να παίζεις σαντούρι, που μάθαμε ότι παίζεις σαντούρι. Ναι. Ναι, θέλουμε πολύ κι εμείς. Για πάμε να σε ακούσουμε, Ειρήνη. Η Ειρήνη λοιπόν η συνέχεια της οικογένειας σε απευθείας μετάδοση σαντούρι, κυρίες και κύριοι. Έτσι, σε έναν αγρόστο πλωμάρι της Λέσβου. Απλά καθημερινά πράγματα που συμβαίνουν σε αυτήν εδώ την εκπομπή, η οποία τελικά δεν ξέρουμε πού μπορεί να σταματήσει, να μας εκπλήξει. Πραγματικά να ρωτιόμαστε κι εμείς. Για να σε ακούσουμε, Ειρήνη. Τώρα δεν έχεις παρακλώσει, δεν θες και το ουζάκι από δίπλα, το κλωμαρίσιο. Το θες το ουζάκι σου, θέλεις αυτή την υπέροχη εικόνα. Ευχαριστούμε πολύ την Και τώρα οικογένεια, μαζεδάκι την με το οικογένεια λαδάκι. Καλαμποκά. Να είστε καλά. Σου βγάζει μια ωραία υγεία, ελληνική. Να είστε καλά, παιδιά. Ένα πάγωμα του χρόνου ήταν αυτό. Εκεί στη Λέσβο που τα πράγματα γίνονται απλά, αλλιώς, σε ανθρώπινες διαστάσεις. Στο μέτρο του με- ανθρώπου, είναι αυτό που το λες ακριβώς. Με προσδοκία για μια καλύτερη μέρα εδώ κοντά. Δεν κοιτάς τόσο πια μακριά και τα φέρνει η ζωή από μόνο τους. Τελικά, όπως Έτσι. πρέπει να τα φέρει. Λοιπόν, αυτό είναι το Μένουμε Ελλάδα, φίλες και φίλοι. Αύριο. Αν θέλετε. Μία η Θέλουμε, ώρα. μωρέ, τώρα. Θέλετε, γιατί, Θέλουμε. να μας το πείτε. να το Αύριο, ακούσουμε. Παρασκευούλα, θα είμαστε εδώ, 1 η ώρα το μεσημέρι. Φεύγουμε τώρα με Μαρία Έλενα Κυριάκου, το τραγούδι της Eurovision, έτσι για να το εμπεδώσετε λίγο.